Ελέησον με ο Θεός, κατά το μέγα έλεος σου και κατά το πλήθος των νικτυρμών σου, εξάλειψον το ανόμημά μου. Επιπλέον πλύνον με από της ανομίας μου και από της αμαρτίας μου καθάρισον με. Ότι την ανομίαν μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιόν μου εστί διαπαντός. Σύ μόνο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιόν σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσεις εν το κρίνες θέσε. Ιδού γάρ εν ανομίες συνελήφθην και εν αμαρτίες εκείσισέ με η μήτυρ μου. Ιδού γάρ αλήθειαν ηγάπησας, τα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδήλωσάς μη. Ραντιείς με ισόπο και καθαρισθήσομαι, πλυνείς με και υπέρχιον ελευκανθήσομαι. Ακουτιείς μη αγαλίασιν και ευφροσύνην, αγαλιάσονται ως τέατε ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπόν σου από των αμαρτιών μου και πάσα στας ανομίας μου εξάλειψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη αντανέλεις απ' εμού. Απόδος μη την αγαλίασιν του σωτηρίου σου και πνεύματι ηγεμονικό στήριξόν με. Διδάξω ανώμους τα σοδού σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουσι. Ρίσε με εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου. Αγαλιάσετε η γλώσσα μου την δικαιοσύνην σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσήν σου. Ότι η θέλησας θυσίαν έδωκαν, ολοκαυτώματα ουκ ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένον, καρδίαν συντετριμένην και τεταπεινωμένην ο Θεός ουκ εξουδενώσει. Αγάθινον Κύριε εν τη ευδοκία σου την Σιών και οικοδομηθήτω τα τείχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης, αναφοράν και ολοκαυτώματα. Τότε ανήσουσιν επί το θυσιαστήριόν σου μόσχους. Κλείνον Κύριε το ου σου και επάκουσόν μου, ότι πτωχός και πένης είμαι εγώ. Φύλαξον την ψυχήν μου, ότι όσιος ημί σώσον τον δούλον σου ο Θεός μου, τον ελπίζοντα επί σε. Ελέησον με Κύριε, ότι προσέ και κράξω με όλην την ημέραν. Έφρανον την ψυχήν του δούλου σου, ότι προσέειρα την ψυχήν μου. Ότι Συ, Κύριε Χριστός και επιοικής και πολυέλεος, πάση της επικαλουμένησε. Ενώτισε Κύριε την προσευχήν μου και πρόσχες τη φωνή της δεήσεώς μου. Εν ημέρα θλίψεώς μου εκέκραξα προσέ ότι επίκουσάς μου. Ουκ έστι όμοιος ή εν Θεής Κύριε και ουκ έστι κατά τα έργα σου. Πάντα τα έθνη όσα επίησας ήξουσι και προσκυνήσουσιν ενώπιόν σου Κύριε και δοξάσουσι το όνομά σου. Ότι μέγας είσαι και ποιόν θαυμάσια, Συ ή Θεός μόνος. Οδήγησόν με Κύριε εν τη οδό σου και πορεύσομαι εν τη αληθεία σου. Εφρανθήτω η καρδία μου, του φοβήστε το όνομά σου. Εξομολογήσω μέση Κύριε ο Θεός μου, εν όλη καρδία μου και δοξάσω το όνομά σου εις τον αιώνα. Ότι το έλεος σου μέγα επ' εμέ και ερίσω την ψυχήν μου εξάδου κατωτάτου. Ο Θεός παράνομοι επανέστησαν επ' εμέ και συναγωγή κρατεώνες ζήτησαν την ψυχήν μου και ου προέθεντός σε ενώπιον αυτών. Και Συ Κύριε ο Θεός μου, ικτήρμον και ελεήμον, μακρόθυμος και πολυέλεος και αληθινός. Επίβλεψον επ' εμέ και ελέησόν με,
δώσ' το κράτος σου το παιδί σου και σώσον τον ιόν της παιδίσκης σου. Ποίησον με τεμού σημείων εις αγαθών και ιδέτωσαν οι μισούντες με και εσχυνθήτωσαν. Ότι σύ, Κύριε, εβοήθησάς μη και παρεκάλεσάς με. This
Στο πρώτο μου βιβλίο, Θεόφιλε, διηγήθηκα όλα όσα ο Ιησούς έκανε και δίδαξε από την αρχή ως την ημέρα που αναλήφθηκε. Αφού πρώτα έδωσε εντολές με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος στους Αποστόλους που είχε διαλέξει ο ίδιος. Μετά το θάνατό του παρουσιάστηκε σε αυτούς ζωντανός με πολλές αποδείξεις. Για 40 μέρες τους εμφανιζόταν και τους μιλούσε σχετικά με τη Βασιλεία του Θεού. Εν όσο ήταν μαζί τους και έτρωγε, τους παρήγγειλε: «Μην απομακρυνθείτε από τα Ιεροσόλυμα, αλλά να περιμένετε από τον Πατέρα την εκπλήρωση της υποσχέσεως για την οποία σας μίλησα, ότι δηλαδή, ενώ ο Ιωάννης βάφτιζε με νερό, εσείς θα βαφτιστείτε σε λίγες μέρες με το Άγιο Πνεύμα». Οι μαθητές λοιπόν συγκεντρώθηκαν μια μέρα και τον ρωτούσαν: «Κύριε, έφτασε άραγε η ώρα να αποκαταστήσεις τη βασιλεία στον Ισραήλ?» Και αυτός τους απάντησε: «Εσείς δεν μπορείτε να γνωρίζετε τον ακριβή χρόνο. Αυτόν τον κρατάει ο Πατέρας στην αποκλειστική του εξουσία. Θα λάβετε όμως δύναμη όταν θα έρθει το Άγιο Πνεύμα σε εσάς και θα γίνετε μάρτυρες δικοί μου στην Ιερουσαλήμ, σε όλη την Ιουδαία και στη Σαμάρια και ως τα πέρατα της γης». Μόλις τα είπε αυτά και ενώ εκείνοι τον κοίταζαν, ανυψώθηκε προς τον ουρανό και μια νεφέλη τον έκρυψε από τα μάτια τους. Και καθώς κοίταζαν που ανέβαινε προς τον ουρανό, ξαφνικά 2 άντρες εμφανίστηκαν μπροστά τους με άσπρα ενδύματα και τους είπαν: «Γαλιλαίοι, τι σταθήκατε και κοιτάτε στον ουρανό? Αυτός ο Ιησούς που αναλήφθηκε από ανάμεσά σας στον ουρανό, έτσι θα έρθει πάλι με τον ίδιο τρόπο που τον είδατε να πηγαίνει εκεί». Ανέβη ο Θεός εν Τότε αυτοί γύρισαν στην Ιερουσαλήμ από το όρος των Ελαιών, που ήταν κοντά στην Ιερουσαλήμ και απήχε περίπου 1 χιλιόμετρο. Όταν μπήκαν στην πόλη, ανέβηκαν στο ανόγι, όπου έμεναν ο Πέτρος, ο Ιάκωβος, ο Ιωάννης και ο Ανδρέας, ο Φίλιππος και ο Θωμάς, ο Βαρθολομαίος και ο Ματθαίος, ο Ιάκωβος του Αλφαίου, ο Σίμων ο Ζηλωτής και ο Ιούδας του Ιακώβου. Όλοι αυτοί με μια ψυχή ήταν αφοσιωμένοι στην προσευχή και τη δέηση προς το Θεό.
Μαζί τους ήταν και γυναίκες, καθώς και η Μαρία, μητέρα του Ιησού, και τα αδέρφια του. Μια από εκείνες τις μέρες σηκώθηκε ο Πέτρος, στάθηκε ανάμεσα στους μαθητές, είχαν συγκεντρωθεί περίπου 120 πρόσωπα, και είπε: «Αδελφοί μου, δεν μπορούσε παρά να πραγματοποιηθούν αυτά τα λόγια της Γραφής. Τα είχε πει από παλιά το Άγιο Πνεύμα με το στόμα του Δαβίδ σχετικά με τον Ιούδα, που έγινε οδηγός εκείνων που συνέλαβαν τον Ιησού. Ήταν κι αυτός ένας από μας και είχε αξιωθεί να λάβει το ίδιο λειτουργήμα με το δικό μας. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν, με τα λεφτά που πήρε ως αμοιβή για το έγκλημά του, αγόρασε ένα χωράφι. Έπεσε όμως με το πρόσωπο στη γη, σκίστηκε η κοιλιά του και χύθηκαν έξω όλα του τα σπλάχνα. Αυτό μαθεύτηκε σε όλους τους κατοίκους της Ιερουσαλήμ και γι' αυτό εκείνο το χωράφι ονομάστηκε στη δική τους γλώσσα Ακελδαμά, δηλαδή χωράφι αίματος. Σχετικά έχει γραφτεί στο βιβλίο των Ψαλμών το σπίτι του να ερημωθεί και να μην κατοικήσει κανείς αυτό και την αποστολή του να την πάρει άλλος. Πρέπει λοιπόν ένας από τους άντρες που ήταν μαζί μας όλο τον καιρό που ο Κύριος, ο Ιησούς, συναναστράφηκε με μας, αρχίζοντας από τότε που βαφτίστηκε από τον Ιωάννη, ως την ημέρα που αναλήφθηκε από ανάμεσά μας, να γίνει μάρτυρας μαζί με μας ότι ο Ιησούς αναστήθηκε. Πρότειναν λοιπόν 2. Τον Ιωσήφ, που τον έλεγαν Βαρσαβά και που πήρε και το όνομα Ιούστος, και το Ματθία. Ύστερα προσευχήθηκαν και είπαν: «Εσύ, Κύριε, που ξέρεις τις καρδιές όλων, δείξε μας ποιον από τους 2 αυτούς διάλεξες να αναλάβει τη θέση στο λειτουργήμα αυτό και στην αποστολή που εγκατέλειψε ο Ιούδας και πήγε στη θέση που του άξιζε». Ύστερα έβαλαν κλήρους με τα ονόματά τους και ο κλήρος έπεσε στο Ματθία, ο οποίος και προστέθηκε στους 11 Αποστόλους. Όταν έφτασε η μέρα της Πεντηκοστής, ήταν όλοι μαζί συγκεντρωμένοι με ομοψυχία στο ίδιο μέρος. Ξαφνικά ήρθε από τον ουρανό μια βουή σαν να φυσούσε δυνατός άνεμος και γέμισε όλο το σπίτι όπου έμεναν. Επίσης, τους παρουσιάστηκαν γλώσσες σαν φλόγες φωτιάς που μοιράστηκαν και κάθισαν από μία στον καθένα από αυτούς. Όλοι τότε πλημμύρισαν από Πνεύμα Άγιο και άρχισαν να μιλούν σε άλλες γλώσσες, ανάλογα με την ικανότητα που τους έδινε το Πνεύμα. Στην Ιερουσαλήμ βρίσκονταν τότε ευσεβείς Ιουδαίοι από όλα τα μέρη του κόσμου. Όταν ακούστηκε αυτή η βουή, συγκεντρώθηκε πλήθος από αυτούς και ήταν κατάπληκτοι, γιατί ο καθένας τους άκουγε τους Αποστόλους να μιλάνε στη δική του γλώσσα. Είχαν μείνει όλοι εκστατικοί και με απορία έλεγαν μεταξύ τους: «Μα αυτοί όλοι που μιλάνε δεν είναι Γαλιλαίοι? Πώς λοιπόν εμείς τους ακούμε να μιλάνε στη δική μας μητρική γλώσσα?» Πάρθοι, Μήδοι και Ελαμίτες, κάτοικοι της Μεσοποταμίας, της Ιουδαίας και της Καπαδοκίας, του Πόντου και της Ασίας, της Φρυγίας και της Παμφιλίας, της Αιγύπτου και από τα μέρη της Λιβικής Κυρίνης, Ρωμαίοι που είναι εγκατεστημένοι εδώ, Κρητικοί και Άραβες, όλοι εμείς, είτε Ιουδαϊκής καταγωγής είτε προσήλυτοι, τους ακούμε να μιλούν στις γλώσσες μας για τα θαυμαστά έργα του Θεού. Σεβά.
Όλοι λοιπόν εκστατικοί και απορριμμένοι έλεγαν ο ένας τον άλλον. Τι να σημαίνει άραγε αυτό? Άλλοι πάλι χλέβαζαν και έλεγαν, τούτοι πρέπει να είναι πολύ μεθυσμένοι. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους άλλης αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίον και δι' αυτόν την οικουμένην σαγηνεύσας, φιλάνθρωπε δόξα Τότε σηκώθηκε ο Πέτρος μαζί με τους άλλους 11 Αποστόλους και με δυνατή φωνή τους είπε: Οι Ιουδαίοι και όλοι εσείς που βρίσκεστε στην Ιερουσαλήμ, θα σας εξηγήσω τι συμβαίνει και ακούστε καλά τα λόγια μου. Αυτοί δεν είναι μεθυσμένοι, όπως εσείς νομίζετε, αφού η ώρα είναι ακόμα 9 το πρωί. Αυτό που βλέπετε είναι εκείνο που είπε ο Θεός μέσω του προφήτη Ιωήλ. Αυτό θα συμβεί στις έσχατες ημέρες, λέει ο Θεός. Θα χαρίσω πλουσιοπάροχα το πνεύμα μου σε κάθε άνθρωπο. Έτσι οι γη σας και οι θυγατέρες σας θα κηρύξουν την αλήθεια. Οι νέοι σας θα δουν οράματα και οι γέροντές σας θα ονειρευτούν όνειρα θεϊκά. Και σε αυτούς που μου ανήκουν, άντρες και γυναίκες, θα χαρίσω τις ημέρες εκείνες πλουσιοπάροχα το πνεύμα μου και αυτοί θα κηρύξουν την αλήθεια του Θεού. Θα δείξω θαυμαστά σημάδια πάνω στον ουρανό και κάτω στη γη, αίμα και φωτιά και σύννεφο καπνού. Ο ήλιος θα μεταβληθεί σε σκοτάδι και το φεγγάρι θα γίνει κόκκινο σαν αίμα πριν έρθει η ημέρα του Κυρίου, η μεγάλη και λαμπρή. Όποιος τότε επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου θα σωθεί. Ισραηλίτες, ακούστε αυτά που θα σας πω. Ποιος ήταν ο Ιησούς ο Ναζωραίος, σας το απέδειξε ο Θεός με τα θαύματα και τα καταπληκτικά έργα που έκανε μέσω αυτού ανάμεσά σας. Αυτά τα ξέρετε εσείς οι ίδιοι πολύ καλά. Κι όμως, εσείς τον Ιησού τον θανατώσατε, βάζοντας ανθρώπους που δεν έχουν τον νόμο του Θεού να τον καρφώσουν στο σταυρό. Βέβαια, σας παραδόθηκε, γιατί έτσι είχε ορίσει ο Θεός που το θέλησε και το γνώριζε. Ο Θεός όμως τον ανέστησε, ελευθερώνοντάς τον από τα δεσμά του θανάτου, γιατί ήταν αδύνατο να τον κρατήσει πια ο θάνατος. Πραγματικά, ο Δαβίδ λέει γι' αυτόν: «Βλέπω τον Κύριο πάντοτε μπροστά μου. Είναι στα δεξιά μου για να με προστατέψει. Γι' αυτό χαίρεται η καρδιά μου και τραγουδά η γλώσσα μου. Και όταν το σώμα μου πάει στον τάφο, θα έχει την ελπίδα συντροφιά. Δεν θα εγκαταλείψεις την ψυχή μου στον Άδη, ούτε θα αφήσεις τον Άγιό σου να γνωρίσει τη φθορά. Μου έδειξες το δρόμο προς τη ζωή. Θα με γεμίσεις ευφροσύνη όταν θα είμαι κοντά σου». Αδελφοί, μπορώ να σας πω ελεύθερα για τον προπάτορα, τον βασιλιά Δαβίδ, ότι και πέθανε και θαύτηκε και το μνήμα του υπάρχει εδώ μέχρι σήμερα. Επειδή όμως ήταν προφήτης και γνώριζε ότι ο Θεός του υποσχέθηκε με όρκο πως από έναν απόγονό του θα αναδείξει το Χριστό ως άνθρωπο για να καθίσει στο θρόνο του, μίλησε προφητικά για την Ανάσταση του Χριστού, ο οποίος ούτε εγκαταλείφθηκε στον Άδη, ούτε το σώμα του γνώρισε φθορά. Αυτόν τον Ιησού τον ανέστησε ο Θεός και για το γεγονός αυτό όλοι εμείς είμαστε μάρτυρες. Αφού λοιπόν ανέβηκε με τη δύναμη του Θεού στον ουρανό και έλαβε από τον Πατέρα το Άγιο Πνεύμα που το είχε υποσχεθεί,
το μοίρασε πλούσια σε μας, αυτό που τις ενέργειές του εσείς τώρα βλέπετε και ακούτε. Ο Δαβίδ βέβαια δεν ανέβηκε στον ουρανό, κι όμως λέει ο ίδιος: «Είπε ο Κύριος στον Κύριό μου, κάθισε στα δεξιά μου, ώσπου να υποτάξω τους εχθρούς σου κάτω από τα πόδια σου». Ας γνωρίζει λοιπόν με βεβαιότητα ο κάθε Ισραηλίτης ότι αυτόν τον Ιησού που εσείς τον σταυρώσατε, ο Θεός τον ανέδειξε Κύριο και Μεσσία. Όταν τα άκουσαν αυτά, ένιωσαν βαθιά συντριβή και είπαν στον Πέτρο και στους άλλους Αποστόλους: «Τι να κάνουμε, αδερφοί?» Και ο Πέτρος τους απάντησε: «Να μετανοήσετε και να βαφτιστεί ο καθένας σας στο όνομα του Ιησού Χριστού, για να συγχωρεθούν οι αμαρτίες σας, και έτσι θα λάβετε τη δωρεά του Αγίου Πνεύματος. Αυτά που υποσχέθηκε ο Θεός είναι για σας και για τα παιδιά σας και για όλους που βρίσκονται μακριά, όσους θα προσκαλέσει ο Κύριος, ο Θεός μας». Και με πολλά άλλα λόγια ακόμα, ο Πέτρος τους θερμοπαρακαλούσε και τους παρότρινε λέγοντας: «Σωθείτε από την καταστροφή που έρχεται πάνω στη διεστραμμένη αυτή γενιά». Τότε όσοι δέχτηκαν με χαρά το λόγο του βαφτίστηκαν και προστέθηκαν στην εκκλησία την ημέρα εκείνη περίπου 3.000 άνθρωποι. Όλοι αυτοί ήταν αφοσιωμένοι στη διδασκαλία των Αποστόλων και στη μεταξύ τους κοινωνία, στην τέλεση της Θείας Ευχαριστίας και στις προσευχές. Ένα δέος τους κατήχε όλους όσοι έβλεπαν πολλά εκπληκτικά θαύματα να γίνονται μέσω των Αποστόλων. Όλοι οι πιστοί ζούσαν σε ένα τόπο και είχαν τα πάντα κοινά. Πουλούσαν ακόμα και τα κτήματα και τα υπάρχοντά τους και μοίραζαν τα χρήματα σε όλους ανάλογα με τις ανάγκες του καθενός. Κάθε μέρα συγκεντρώνονταν με ομοψυχία στο ναό, τελούσαν τη Θεία Ευχαριστία σε σπίτια, τρώγοντας την τροφή τους γεμάτη χαρά και με απλότητα στην καρδιά. Δοξολογούσαν το Θεό και όλος ο λαός τους εκτιμούσε. Και ο Κύριος πρόσθετε κάθε μέρα στην εκκλησία αυτούς που σώζονταν. Κάποια μέρα ανέβαιναν μαζί ο Πέτρος και ο Ιωάννης στο ναό, στις 3 το απόγευμα, την ώρα της προσευχής. Μπροστά στην πύλη του ναού, που λέγεται Ωραία, έφερναν έναν άνθρωπο χολό εκγενετής και τον έβαζαν κάθε μέρα εκεί για να ζητάει ελεημοσύνη από αυτούς που έμπαιναν στο ναό. Μόλις αυτός είδε τον Πέτρο και τον Ιωάννη που ήταν έτοιμοι να μπουν στο ναό, τους παρακάλεσε να του δώσουν ελεημοσύνη. Ο Πέτρος έστρεψε το βλέμμα του σε αυτόν, όπως και ο Ιωάννης, και του είπε: «Κοίταξέ μας». Αυτός τους κοίταξε με προσοχή, περιμένοντας κάτι να πάρει από αυτούς. Αλλά ο Πέτρος είπε: «Χρήματα ασημένια και χρυσά δεν έχω. Αυτό όμως που έχω, αυτό σου δίνω.
στο όνομα του Ιησού Χριστού του Ναζωραίου, σήκω πάνω και περπάτα. Και πιάνοντάς τον από το δεξί χέρι, τον σήκωσε. Αμέσως στερεώθηκαν τα πόδια του και η αστράγαλή του και με ένα πήδημα στάθηκε όρθιος και άρχισε να περπατάει. Ύστερα μπήκε μαζί του στο ναό, περπατώντας και πηδώντας και δοξολογώντας το Θεό. Και τον είδαν όλοι να περπατάει και να δοξάζει το Θεό. Τον αναγνώρισαν λοιπόν ότι αυτός ήταν που καθόταν και ζητιάνευε στην ωραία πύλη του ναού. Γέμισαν τότε με θαυμασμό και κατάπληξη για αυτό που του συνέβη. Ενώ ο χολός που θεραπεύτηκε ακολουθούσε από κοντά τον Πέτρο και τον Ιωάννη, μαζεύτηκαν γύρω τους κατάπληκτοι όλοι οι άνθρωποι στη στοά που λεγόταν του Σολομώντα. Όταν τους είδε ο Πέτρος, είπε στον κόσμο: Ισραηλίτες, γιατί θαυμάζετε γι' αυτό? Γιατί μας κοιτάτε έτσι, σαν να ήταν με δική μας δύναμη ή με δική μας ευσέβεια που τον κάναμε αυτόν εδώ να περπατάει? Ο Θεός του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ, ο Θεός των προπατώρων μας, έδειξε τη δόξα του Ιησού, του δούλου του, που εσείς τον παραδώσατε να σταυρωθεί και τον αρνηθήκατε μπροστά στον Πιλάτο όταν εκείνος είχε αποφασίσει να τον αφήσει ελεύθερο. Εσείς αρνηθήκατε τον Άγιο και Δίκαιο και ζητήσατε να ελευθερωθεί για χάρη σας ένας φονιάς και σκοτώσατε αυτόν που έφερε τη ζωή. Ο Θεός όμως τον ανέστησε από τους νεκρούς και αυτού του γεγονότος εμείς είμαστε μάρτυρες. Και τούτον εδώ που τον βλέπετε και τον γνωρίζετε, τον στερέωσε στα πόδια του το όνομα του Ιησού και η πίστη σε αυτόν. Η πίστη που δίνει ο Ιησούς τον έκανε σωματικά ακέραιο, όπως όλοι το βλέπετε μπροστά σας. Και τώρα, αδέλφια, ξέρω πως ό,τι κάνατε το κάνατε από άγνοια, όπως και οι αρχοντές σας. Έτσι πραγματοποίησε ο Θεός αυτά που είχε προαναγγείλει με το στόμα όλων των προφητών ότι θα πάθει ο Μεσσίας του. Μετανοήστε λοιπόν και επιστρέψτε στο Θεό για να εξαλειφθούν οι αμαρτίες σας, ώστε να έρθει ο καιρός που ο Κύριος θα σας ανακουφίσει από τα δεινά, στέλνοντας τον Ιησού που τον έχει χρήσει για σας Μεσσία. Αυτός είναι καθορισμένος να μείνει στον ουρανό, ώσπου να πραγματοποιηθούν όλα όσα είπε ο Θεός με το στόμα όλων των Αγίων προφητών του από πολύ παλιά. Ο Μωυσής είπε στους προγόνους μας: «Έναν προφήτη σαν και εμένα θα σας στείλει ο Κύριος ο Θεός σας μέσα από το λαό σας. Αυτόν να ακούτε σε όλα όσα θα σας πει. Και όποιος δεν ακούσει τον προφήτη αυτόν θα αποκοπεί από το λαό και θα εξολοθρευτεί». Τα ίδια είπαν κι όλοι οι προφήτες από τον Σαμουήλ και έπειτα, όσοι κήρυξαν και προανάγγειλαν τις ημέρες αυτές. Εσείς είστε τα παιδιά των προφητών και οι κληρονόμοι της Διαθήκης που έδωσε ο Θεός στους προγόνους μας, όταν έλεγε στον Αβραάμ: «Ο απόγονός σου θα φέρει ευλογία σ' όλους τους λαούς της γης». Έτσι ο Θεός φανέρωσε το δούλο του, τον Ιησού, και τον έστειλε πρώτα σε εσάς για να σας ευλογήσει, απομακρύνοντας τον καθένα σας από το στραβό σας δρόμο.
Ενώ αυτοί μιλούσαν στο λαό, τους πλησίασαν οι ιερείς και ο διοικητής της φρουράς του ναού και οι Σαδουκαίοι, αγανακτισμένοι γιατί δίδασκαν το λαό και κήρυταν ότι η Ανάσταση του Ιησού αποδεικνύει την Ανάσταση των νεκρών. Τους συνέλαβαν λοιπόν και τους έβαλαν στη φυλακή ως την επόμενη μέρα, γιατί ήταν κιόλας βράδυ. Πολλοί όμως από αυτούς που άκουσαν το λόγο του Πέτρου πίστεψαν και ο αριθμός των ανδρών στην εκκλησία έφτασε τις 5.000. Την άλλη μέρα μαζεύτηκαν στα Ιεροσόλυμα οι άρχοντες των Ιουδαίων, οι πρεσβύτεροι και οι γραμματείς, καθώς και ο Άννας ο αρχιερέας, ο Καϊάφας, ο Ιωάννης, ο Αλέξανδρος και όσοι άλλοι κατάγονταν από οικογένεια αρχιερατική. Τους έβαλαν να σταθούν στη μέση και τους ρώτησαν: «Με ποια δύναμη ή στο όνομα τίνος το κάνατε αυτό εσείς?» Τότε ο Πέτρος, γεμάτος από το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος, τους είπε: «Άρχοντες του λαού και πρεσβύτεροι, σήμερα μας δικάζετε γιατί ευεργετήσαμε έναν άρρωστο άνθρωπο και μας ρωτάτε πώς σώθηκε. Μάθετε το λοιπόν όλοι σας και όλος ο λαός του Ισραήλ, με τη δύναμη του ονόματος του Ιησού Χριστού του Ναζωραίου, που εσείς σταυρώσατε και ο Θεός τον ανέστησε από τον τάφο, με αυτή τη δύναμη στέκεται αυτός μπροστά σας υγιής. Αυτός είναι ο λίθος που περιφρονήθηκε από σας, τους οικοδόμους, και που έγινε το πιο βασικό αγκονάρι. Από κανέναν άλλο δεν μπορεί να προέλθει η σωτηρία, ούτε υπάρχει άλλο πρόσωπο κάτω από τον ουρανό δοσμένο στους ανθρώπους, με το οποίο να μπορούμε να σωθούμε». Όταν είδαν το θάρρος του Πέτρου και του Ιωάννη και ξέροντας ότι είναι άνθρωποι αγράμματοι και απλοϊκοί, έμειναν κατάπληκτοι. Τους ήξεραν ότι αυτοί ήταν μαζί με τον Ιησού. Βλέποντας όμως και τον άνθρωπο που θεραπεύτηκε να είναι μαζί τους, δεν μπορούσαν να φέρουν καμιά αντίρρηση. Τους διέταξαν λοιπόν να βγουν έξω από την αίθουσα του συνεδρίου και έκαναν συμβούλιο. «Τι να κάνουμε με τους ανθρώπους αυτούς?» έλεγαν. «Σ' όλους τους κατοίκους της Ιερουσαλήμ είναι φανερό πως μέσω αυτών έγινε ένα σπουδαίο θαύμα και δεν μπορούμε να το αρνηθούμε. Αλλά για να μην διαδοθεί περισσότερο στο λαό, να τους απειλήσουμε να μην ξαναμιλήσουν πια για το πρόσωπο αυτό σε κανέναν». Τους κάλεσαν λοιπόν και τους έδωσαν εντολή να μην μιλούν καθόλου, ούτε να διδάσκουν για τον Ιησού. Τότε ο Πέτρος και ο Ιωάννης τους αποκρίθηκαν: «Αποφασίστε μόνοι σας αν είναι σωστό ενώπιον του Θεού να ακούμε περισσότερο εσάς παρά το Θεό. Εμείς πάντως δεν μπορούμε να μην μιλάμε για αυτά που είδαμε και ακούσαμε». Τότε εκείνοι τους απείλησαν πάλι και ύστερα τους άφησαν ελεύθερους επειδή δεν έβρισκαν δικαιολογία να τους τιμωρήσουν. Φοβούνταν το λαό, γιατί όλοι δόξαζαν το Θεό για αυτό που είχε γίνει, αφού ο άνθρωπος στον οποίον έγινε το θαύμα αυτό της θεραπείας ήταν πάνω από 40 ετών. Όταν οι δύο Απόστολοι απολύθηκαν, πήγαν στους αδελφούς και τους ανακοίνωσαν όσα τους είπαν οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι. Αυτοί, όταν τ' άκουσαν, προσευχήθηκαν όλοι μαζί στο Θεό και είπαν: «Κύριε, εσύ δημιούργησες τον ουρανό, τη γη, τη θάλασσα και όλα όσα βρίσκονται σε αυτά. Εσύ είπες με το στόμα του Δαβίδ, του δούλου σου. Γιατί φρίαξαν τα έθνη, γιατί οι λαοί μηχανεύτηκαν ανώφελα σχέδια. Παρατάχθηκαν για πόλεμο οι βασιλιάδες της γης και οι άρχοντες συγκεντρώθηκαν σε έναν τόπο εναντίον του Κυρίου και του Μεσσία του. Πραγματικά, εναντίον του Άγιου δούλου σου, του Ιησού, που εσύ τον έχρισες Μεσσία, συγκεντρώθηκαν ο Ηρώδης και ο Πόντιος Πιλάτος, μαζί με πλήθος εθνικών και Ιουδαίων, για να κάνουν όσα είχε ορίσει προηγουμένως η δύναμή σου και η σοφία σου να γίνουν. Και τώρα, Κύριε,
κοίταξε τις απειλές τους. Δώσε δύναμη στους δούλους σου να κηρύττουν το λόγο σου με θάρρος. Άπλωσε το χέρι σου για να γίνονται θεραπείες και θαυματουργικές αποδείξεις της δύναμής σου, στο όνομα του Άγιου δούλου σου, του Ιησού. Όταν τελείωσαν την προσευχή, σύστηκε ο τόπος όπου ήταν συγκεντρωμένοι. Όλοι πλημμύρισαν από το Άγιο Πνεύμα και κήρυταν το Λόγο του Θεού με θάρρος. Της οικονομίας πληρώσας το μυστήριο. Παραλαβών τους ους μαθήτας εις τόρος των ελαιών ανελάμβανες και είδουν το στερέωμα του ουρανού παρήλθε, ότι εμεν το γεύσας κατέμεν και ανάβας όρθεν ουκέ χωρίστης το Παναγίον σου πνεύμα εξ αποστήλων φωτίζοντας ψυχάς Όλοι όσοι πίστεψαν είχαν μία καρδιά και μία ψυχή. Κανείς δεν θεωρούσε ότι κάτι από τα υπάρχοντά του ήταν δικό του, αλλά όλα τα είχαν κοινά. Οι Απόστολοι κήρυταν και βεβαίωναν με μεγάλη πιστικότητα ότι ο Κύριος Ιησούς αναστήθηκε και ο Θεός έδινε σε όλους πλούσια τη χάρη Του. Δεν υπήρχε κανείς ανάμεσά τους που να στερείται τα απαραίτητα, γιατί όσοι είχαν χωράφια ή σπίτια τα πουλούσαν και έφερναν το αντίτιμο αυτών που πουλούσαν και το έθεταν στη διάθεση των Αποστόλων. Απ' αυτό δινόταν στον καθένα ανάλογα με τις ανάγκες του. Έτσι έκανε και ο Ιωσής, ένας Λεβίτης από την Κύπρο, που οι Απόστολοι τον ονόμασαν Βαρνάβα, όνομα που μεταφράζεται «ο άνθρωπος της παρηγοριάς». Αυτός είχε ένα χωράφι, το πούλησε και έφερε τα χρήματα και τα έθεσε στη διάθεση των Αποστόλων. Το αντίθετο έγινε με κάποιον που τον έλεγαν Ανανία. Αυτός, μαζί με τη γυναίκα του, τη Σαπφύρα, πούλησε ένα κτήμα και με τη συγκατάθεση της γυναίκας του κράτησε ένα μέρος από το αντίτιμο για τον εαυτό του. Το υπόλοιπο το έφερε και το έθεσε στη διάθεση των Αποστόλων. Τότε ο Πέτρος του είπε «Ανανία, γιατί άφησες το Σατανά να κυριέψει την καρδιά σου? Γιατί είπες ψέματα στο Άγιο Πνεύμα και κράτησες για τον εαυτό σου ένα μέρος από το αντίτιμο του κτήματος? Όσο ήταν απούλητο δεν ήταν δικό σου, και όταν πουλήθηκε πάλι στο χέρι σου δεν ήταν να κρατήσεις το αντίτιμο. Γιατί σκέφτηκες να κάνεις αυτό το πράγμα? Δεν είπες ψέματα σε ανθρώπους, αλλά στο Θεό». Ακούγοντας ο Ανανίας τα λόγια αυτά, έπεσε κάτω και ξεψύχησε. Κι όλοι όσοι τα έμαθαν αυτά,
φοβήθηκαν πολύ. Μερικοί νέοι πήγαν και τον ετοίμασαν για την ταφή. Τον έβγαλαν έξω και τον έθαψαν. Είχαν περάσει περίπου 3 ώρες όταν μπήκε μέσα η γυναίκα του, μη γνωρίζοντας τι είχε συμβεί. Ο Πέτρος τη ρώτησε «Πες μου, τόσο πουλήσατε το κτήμα?» Και αυτή είπε «Ναι, τόσο». Ο Πέτρος τότε της λέει «Γιατί συμφωνήσατε να προκαλέσετε το πνεύμα του Κυρίου? Κοίτα, αυτή τη στιγμή βρίσκονται στην πόρτα εκείνοι που έθαψαν τον άντρα σου. Αυτοί θα βγάλουν και σένα». Την ίδια στιγμή αυτή έπεσε μπρος στα πόδια του και ξεψύχησε. Μπήκαν μέσα οι νέοι και τη βρήκαν νεκρή. Την έβγαλαν κι αυτήν και την έθαψαν δίπλα στον άντρα της. Όλη η εκκλησία και όλοι όσοι τα άκουσαν αυτά φοβήθηκαν πολύ. Μέσω των Αποστόλων γίνονταν πολλά εκπληκτικά θαύματα στο λαό. Οι πιστοί συνήθιζαν να συγκεντρώνονται όλοι μαζί στη στοά του Σολομώντα. Από τους άλλους που ήταν στο ναό, κανείς δεν τολμούσε να προσκοληθεί σε αυτούς. Όμως ο λαός τους είχε σε μεγάλη υπόλοιψη. Όλο και περισσότερα πλήθη από άντρες και γυναίκες πίστευαν στον Κύριο και γίνονταν μέλη της Εκκλησίας. Ακόμη και στις πλατείες έφερναν τους ασθενείς και τους ξάπλωναν σε κρεβάτια και σε φορεία για να πέσει πάνω σε κάποιον από αυτούς έστω και η σκιά του Πέτρου όταν αυτός ερχόταν. Και από τις πόλεις που ήταν γύρω στην Ιερουσαλήμ συνέρεε το πλήθος φαίνοντας αρρώστους και άλλους που τους βασάνιζαν πνεύματα πονηρά και όλοι αυτοί γιατρεύονταν. Τότε ο αρχιερέας και όλοι όσοι ήταν μαζί του, δηλαδή αυτοί που ανήκαν στο κόμμα των Σαδουκαίων, γεμάτοι φθόνο, έπιασαν τους Αποστόλους και τους έβαλαν στη φυλακή. Αλλά τη νύχτα ένας άγγελος Κυρίου άνοιξε τις πόρτες της φυλακής, τους έβγαλε έξω και τους είπε «Πηγαίνετε στο ναό και κηρύξτε στο λαό το μήνυμα για αυτήν την καινούρια ζωή». Αυτοί υπάκουσαν. Πήγαν πολύ πρωί στο ναό και δίδασκαν. Στο μεταξύ έφτασε ο αρχιερέας και οι δικοί του συγκάλεσαν το συνέδριο και όλη τη γερουσία των Ισραηλιτών και έστειλαν στη φυλακή να φέρουν τους Αποστόλους. Όταν όμως πήγαν οι φύλακες, δεν τους βρήκαν στη φυλακή. Γύρισαν λοιπόν και ανάφεραν «Τη φυλακή τη βρήκαμε κλεισμένη και καλά ασφαλισμένη. Οι φύλακες στέκονταν μπροστά στις πόρτες. Όταν όμως ανοίξαμε, δεν βρήκαμε κανέναν μέσα». Μόλις άκουσαν τα λόγια αυτά, ο ιερέας και ο διοικητής της φρουράς του ναού και οι αρχιερείς απορούσαν και έλεγαν τι να συνέβη με τους Αποστόλους. Τότε έφτασε κάποιος και τους ανάγγειλε «Οι άνθρωποι που βάλατε στη φυλακή βρίσκονται στο ναό και διδάσκουν το λαό». Τότε ο διοικητής πήγε μαζί με τη φρουρά και τους έφερε, όχι με τη βία, γιατί φοβούνταν μη λιθοβοληθούν από το λαό. Τους έφεραν λοιπόν και τους έβαλαν να σταθούν μπροστά στο συνέδριο. Ο αρχιερέας τους ρώτησε «Δεν σας διατάξαμε να μην διδάσκετε για τον άνθρωπο αυτόν? Εσείς γεμίσατε την Ιερουσαλήμ με τη διδασκαλία σας και θέλετε να ρίξετε πάνω μας το κρίμα για το θάνατο αυτού του ανθρώπου». Ο Πέτρος όμως και οι άλλοι Απόστολοι είπαν «Πιο πολύ πρέπει να υπακούμε στο Θεό παρά στους ανθρώπους. Ο Θεός των προγόνων μας ανέστησε τον Ιησού, που εσείς τον σκοτώσατε, κρεμώντας ως το ξύλο του σταυρού. Αυτόν ο Θεός τον ανύψωσε με την κρατεά δύναμή του στη θέση του αρχηγού και του σωτήρα, για να δώσει στους Ισραηλίτες την ευκαιρία να μετανοήσουν και να λάβουν συγχώρηση για τις αμαρτίες τους.
Μάρτυρες ότι είναι αλήθεια αυτά που λέμε είμαστε εμείς και το Άγιο Πνεύμα που ο Θεός το έδωσε σε όσους του είναι υπάκουοι. Τα μέλη του συνεδρίου, όταν τ' άκουσαν αυτά, έγιναν έξαλλοι και σκέφτονταν να τους σκοτώσουν. Τότε πήρε το λόγο ένας Φαρισαίος που ήταν μέλος του συνεδρίου και τον έλεγαν Γαμαλιήλ. Αυτός ήταν δάσκαλος του νόμου και τον εκτιμούσε όλος ο λαός. Διέταξε να βγάλουν για λίγο έξω τους Αποστόλους και είπε στο συνέδριο: «Ισραηλίτες, σκεφτείτε καλά τι θα κάνετε με τους ανθρώπους αυτούς. Γιατί πριν από λίγο καιρό ξεσηκώθηκε ο Θευδάς και έκανε το σπουδαίο και πήγαν μαζί του περίπου 400 άντρες. Ο ίδιος σκοτώθηκε. Όμως διαλύθηκαν όλοι οι οπαδοί του και το κίνημα έσβησε. Ύστερα από αυτόν ξεσηκώθηκε ο Ιούδας, ο Γαλιλαίος, τον καιρό της απογραφής και παρέσυρε στην επανάστασή του πολύ κόσμο. Το ίδιο και εκείνος σκοτώθηκε. Και όλοι οι οπαδοί του διασκορπίστηκαν. Γι' αυτό και στην περίπτωση αυτή σας λέω, μην ασχολείστε με αυτούς τους ανθρώπους και ελευθερώστε τους. Γιατί αν αυτό που σκέφτονται ή αυτό που κάνουν προέρχεται από ανθρώπινη δύναμη, θα διαλυθεί μόνο του. Αν όμως προέρχεται από το Θεό, δεν θα μπορέσετε να το διαλύσετε. Για να μην σας πω ότι μπορεί να βρεθείτε τελικά και Θεού μάχη». Τα μέλη του συνεδρίου πίστηκαν από τα λόγια του. Προσκάλεσαν τους Αποστόλους και αφού τους έδιραν, τους διέταξαν να μην κηρύττουν για τον Ιησού. Ύστερα τους απέλυσαν. Οι Απόστολοι έφυγαν από το συνέδριο χαρούμενοι, γιατί ο Θεός τους είχε αξιώσει να κακοποιηθούν για χάρη του Χριστού. Και κάθε μέρα στο ναό και στα σπίτια δεν σταματούσαν να διδάσκουν και να φέρνουν το χαρούμενο μήνυμα ότι ήρθε ο Μεσσίας και αυτός είναι ο Ιησούς. Εκείνες τις μέρες, καθώς μεγάλωνε ο αριθμός των μαθητών, άρχισαν να παραπονιούνται οι ελληνόφωνοι πιστοί εναντίον των Εβραιοφώνων, ότι στην καθημερινή διανομή των τροφίμων δεν φρόντιζαν τις ελληνόφωνες χήρες όσο έπρεπε. Τότε οι 12 Απόστολοι σύναξαν όλους τους μαθητές και τους είπαν: «Δεν είναι σωστό εμείς να αφήσουμε το κήρυγμα του Λόγου του Θεού και να ασχολούμαστε με διανομές τροφίμων. Φροντίστε λοιπόν, αδελφοί, να εκλέξετε από ανάμεσά σας 7 άντρες με καλή φήμη, γεμάτους από τη σοφία του Αγίου Πνεύματος. Θα ορίσουμε αυτούς να κάνουν αυτό το έργο και εμείς θα αφιερωθούμε αποκλειστικά στην προσευχή και στο έργο του κηρύγματος». Με αυτά τα λόγια συμφώνησε όλη η κοινότητα. Έτσι διάλεξαν το Στέφανο, άνθρωπο γεμάτον πίστη και Άγιο Πνεύμα. Επίσης το Φίλιππο, τον Πρόχορο, τον Ικάνορα, τον Δήμονα, τον Παρμενά και τον Νικόλαο από την Αντιόχεια, ο οποίος προηγουμένως είχε προσχωρήσει στον Ιουδαϊσμό. Η κοινότητα τους έφερε μπροστά στους Αποστόλους, οι οποίοι προσευχήθηκαν και έβαλαν τα χέρια πάνω στα κεφάλια αυτών των 7. Στο μεταξύ, ο Λόγος του Θεού είχε μεγάλη διάδοση. Ο αριθμός των μαθητών στην Ιερουσαλήμ μεγάλωνε πολύ. Ακόμη και πάρα πολλοί Ιουδαίοι αποδέχονταν την πίστη. Ο Στέφανος εξάλλου, γεμάτος πίστη και δύναμη, έκανε μεγάλα και καταπληκτικά θαύματα ανάμεσα στο λαό. Μερικοί από τη συναγωγή που λεγόταν των Λιβερτίνων, καθώς και μερικοί Κυριναίοι και Αλεξανδρινοί, και άλλοι από την Κιλικία και από την επαρχία της Ασίας, άρχισαν να λογομαχούν με το Στέφανο. Δεν μπορούσαν όμως να αντιμετωπίσουν τη σοφία και το Άγιο Πνεύμα που τον φώτιζε όταν αυτός μιλούσε. Τότε έβαλαν ανθρώπους να πούν ότι τον άκουσαν να λέει λόγια βλάσφημα για το Μωυσή και για το Θεό. Έτσι ξεσήκωσαν το λαό, τους πρεσβυτέρους και τους γραμματείς. Πήγαν λοιπόν και τον συνέλαβαν και τον έσυραν στο συνέδριο. Εκεί παρουσίασαν ψευδομάρτυρες που έλεγαν: «Ο άνθρωπος αυτός συνεχώς λέει βλάσφημα λόγια εναντίον του Αγίου Ναού και εναντίον του νόμου. Τον έχουμε ακούσει να λέει ότι αυτός, ο Ιησούς ο Ναζωραίος, θα γκρεμίσει το ναό και θα αλλάξει τους θεσμούς που μας παρέδωσε ο Μωυσής».
Όλα τα μέλη του συνεδρίου κοίταξαν το Στέφανο και είδαν ότι το πρόσωπό του έλαμπε σαν να ήταν πρόσωπο αγγέλου. Τότε ρώτησε ο αρχιερέας του Στέφανο: «Έτσι έχουν τα πράγματα?» Ο Στέφανος αποκρίθηκε: «Αδελφοί και πατέρες, ακούστε. Ο δοξασμένος Θεός φανερώθηκε στον προπάτορά μας τον Αβραάμ όταν ήταν στη Μεσοποταμία, πριν έρθει να κατοικήσει στη Χαράν, και του είπε: «Φύγε από την πατρίδα σου και από τους συγγενείς σου και πήγαινε στη χώρα που θα σου δείξω». Εκείνος τότε έφυγε από τη χώρα των Χαλδαίων και πήγε να κατοικήσει στη Χαράν. Από εκεί, όταν πέθανε ο πατέρας του, ο Θεός τον έφερε να κατοικήσει σε τούτη τη χώρα που και εσείς τώρα κατοικείτε. Όμως δεν του έδωσε τότε ιδιοκτησία ούτε ένα μέτρο γης, αλλά του υποσχέθηκε να τη δώσει σε αυτόν και μετά το θάνατό του στους απογόνους του, αν και ο Αβραάμ δεν είχε ακόμη παιδί. Ο Θεός δηλαδή του είπε: «Οι απόγονοί σου θα ζήσουν σαν ξένοι σε ξένη χώρα. 400 χρόνια θα είναι υπόδουλοι και θα τους κακομεταχειριστούν. Το έθνος που θα τους υποδουλώσει θα το τιμωρήσω εγώ», είπε ο Θεός. «Ύστερα θα φύγουν από εκεί και θα με λατρέψουν σε αυτόν εδώ τον τόπο». Τότε ο Θεός έκανε μαζί του διαθήκη, που σημάδι της είναι η περιτομή. Έτσι, όταν απέκτησε ύστερα ο Αβραάμ το γιο του τον Ισαάκ, του έκανε την 8η μέρα περιτομή. Το ίδιο έκανε και ο Ισαάκ στον Ιακώβ και ο Ιακώβ στους 12 γιους του, τους προπάτορες των φυλών μας. Οι γη του Ιακώβ ζήλεψαν τον Ιωσήφ και τον πούλησαν στην Αίγυπτο. Ο Θεός όμως ήταν μαζί του και τον γλίτωσε από όλα του τα δεινά. Του έδωσε χάρη και σοφία τόση που ο Φαραώ, ο βασιλιάς της Αιγύπτου, τον διόρισε διοικητή της χώρας και διαχειριστή όλης της βασιλικής περιουσίας. Κατόπιν έπεσε φοβερή πείνα σε όλη την Αίγυπτο και τη Χαναάν και οι προπάτορές μας δεν έβρισκαν τίποτε να φάνε. Όταν ο Ιακώβ άκουσε ότι στην Αίγυπτο υπήρχε σιτάρι, έστειλε τους προπάτορές μας εκεί. Πήγαν την πρώτη φορά και τη δεύτερη φανερώθηκε ο Ιωσήφ στους αδελφούς του. Έτσι έμαθε ο Φαραώ την καταγωγή του Ιωσήφ. Έστειλε τότε ο Ιωσήφ και κάλεσε κοντά του τον πατέρα του τον Ιακώβ και όλους τους συγγενείς του, 75 άτομα. Έτσι ο Ιακώβ κατέβηκε στην Αίγυπτο, όπου και πέθανε αυτός και οι προπάτορές μας. Αργότερα τα οστά τους μεταφέρθηκαν στη Σιχέμ, όπου και θαύτηκαν στο μνήμα που είχε αγοράσει ο Αβραάμ από τα παιδιά του Εμόρ του Σιχεμίτη, πληρώνοντας το αντίτιμο σε ασήμι. Καθώς πλησίαζε ο καιρός να εκπληρωθεί η υπόσχεση που είχε δώσει με όρκο ο Θεός τον Αβραάμ, ο λαός Ισραήλ πλήθαινε στην Αίγυπτο και γίνονταν όλο και πιο πολυάριθμοι. Τότε ανέλαβε την εξουσία στην Αίγυπτο ένας άλλος βασιλιάς που δεν γνώριζε τον Ιωσήφ. Αυτός έβαλε κακό σχέδιο στο νου του και προσπάθησε να εξολοθρέψει το γένος μας, υποχρεώνοντας τους προπάτορές μας να αφήνουν έκθετα τα βρέφη τους ώστε να μη ζουν. Εκείνο τον καιρό γεννήθηκε ο Μωυσής και ήταν αρεστός στο Θεό. Ανατράφηκε 3 μήνες στο σπίτι του πατέρα του και όταν τον άφησαν έκθετο, τον πήρε η θυγατέρα του Φαραώ και τον ανέθρεψε σαν δικό της γιο. Ο Μωυσής μορφώθηκε με όλη τη σοφία των Αιγυπτίων και ήταν δυνατός στα λόγια και στα έργα. Όταν έγινε 40 ετών, του γεννήθηκε η επιθυμία να γνωρίσει τα αδέλφια του, τους Ισραηλίτες. Τότε είδε κάποιον που τον κακοποιούσε ανέτεια ένας Αιγύπτιος, πήρε το μέρος του και υπερασπίστηκε τον καταπιεζόμενο, σκοτώνοντας τον Αιγύπτιο. Νόμιζε ότι οι συμπατριώτες του θα καταλάβαιναν πως ο Θεός ήθελε να τους δώσει την ελευθερία τους μέσω αυτού. Εκείνοι όμως δεν το κατάλαβαν. Την άλλη μέρα είδε 2 Ισραηλίτες να φιλονικούν και προσπαθούσε να τους συμφιλιώσει. «Για ακούστε εδώ», τους έλεγε. «Εσείς είστε αδέλφια. Γιατί μαλώνετε?» Αυτός όμως που είχε το άδικο
τον έσπρωξε και του είπε «Ποιος σε διόρισε άρχοντα και δικαστή μας? Μήπως θέλεις να με σκοτώσεις, όπως σκότωσες χθες τον Αιγύπτιο?» Όταν άκουσε ο Μωυσής τα λόγια αυτά, έφυγε και εγκαταστάθηκε στη χώρα Μαδιάμ. Εκεί απέκτησε 2 παιδιά. Όταν συμπληρώθηκαν 40 χρόνια από τότε, του φανερώθηκε στην έρημο του όρου Σινά ένας άγγελος μέσα στην πύρινη φλόγα που έβγαινε από μία βάτο. Όταν είδε το φαινόμενο αυτό ο Μωυσής ξαφνιάστηκε και ενώ πλησίαζε να δει τι συμβαίνει, ακούστηκε η φωνή του Κυρίου να του λέει «Εγώ είμαι ο Θεός των προγόνων σου, ο Θεός του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ». Ο Μωυσής τρόμαξε και δεν τολμούσε να κοιτάξει προς τα εκεί. Τότε ο Κύριος του είπε «Φύγε τα υποτάματα από τα πόδια σου, γιατί ο τόπος όπου στέκεσαι είναι άγιος. Ξέρω καλά τα βάσανα του λαού μου στην Αίγυπτο και άκουσα το στεναγμό τους, γι' αυτό κατέβηκα να τους γλιτώσω. Έλα λοιπόν τώρα να σε στείλω στην Αίγυπτο». Αυτόν λοιπόν το Μωυσή που τον είχαν απαρνηθεί όταν του είπαν ποιος σε διόρισε άρχοντα και δικαστή, αυτόν ο Θεός τον έστειλε άρχοντα και ελευθερωτή μέσω του αγγέλου που του φανερώθηκε στη βάτο. Αυτός τους οδήγησε στην ελευθερία αφού έκανε καταπληκτικά θαύματα στην Αίγυπτο και στην Ερυθρά θάλασσα, καθώς και στην έρημο 40 χρόνια. Αυτός είναι ο Μωυσής που είπε στους Ισραηλίτες «Έναν προφήτη σαν και εμένα θα αναδείξει για σας ο Θεός, από σας τους ίδιους. Αυτόν ακούτε». Αυτός, όταν συγκεντρώθηκε ο λαός στην έρημο, μεσολάβησε ανάμεσα στον άγγελο που του μιλούσε στο όρος Σινά και στους προγόνους μας. Και αυτός παρέλαβε λόγια που οδηγούν στη ζωή για να μας τα μεταδώσει. Οι πρόγονοι μας τότε δεν θέλησαν να υπακούσουν σε αυτόν, αλλά τον παραμέρισαν και νοστάλγησαν την Αίγυπτο. Γι' αυτό είπαν στον Ααρών «Φτιάξε μας θεούς για να πηγαίνουν μπροστά να μας δείχνουν το δρόμο, γιατί αυτός ο Μωυσής που μας έβγαλε από την Αίγυπτο δεν ξέρουμε τι απέγινε». Τότε επίσης ήταν που κατασκεύασαν ένα μοσχάρι και πρόσφεραν θυσία σε εκείνο το είδωλο και γιόρταζαν για να τιμήσουν αυτό που είχαν φτιάξει με τα χέρια τους. Έτσι και ο Θεός τους αποστράφηκε και τους άφησε να λατρεύουν τα αστέρια του ουρανού, όπως γράφει στο βιβλίο των προφητών. «Μήπως μου προσφέρατε σφαχτά και θυσίες 40 χρόνια στην έρημο, Ισραηλίτες? Όχι, αλλά περιφέρατε τη σκηνή του Μολόχ και το αστέρι του θεού σας Ρεμφάν, τα είδωλα που φτιάξατε για να τα προσκυνάτε. Γι' αυτό και εγώ θα σας εξορίσω πέρα από τη Βαβυλώνα». Στην έρημο οι πρόγονοί μας είχαν τη σκηνή του μαρτυρίου που ο Θεός είχε διατάξει το Μωυσή να την κατασκευάσει σύμφωνα με το υπόδειγμα που του είχε φανερωθεί. Τη σκηνή εκείνη την παρέλαβαν οι πρόγονοί μας της επόμενης γενιάς και την έφεραν μαζί τους στη χώρα που κατέλαβαν με τον Ιησού του Ναβί, καθώς ο Θεός έδιωχνε από μπροστά τους όλα τα έθνη που κατοικούσαν εκεί και τη διατήρησαν ως την εποχή του Δαβίδ. Αυτός απέκτησε την εύνοια του Θεού και ζήτησε την άδεια να χτίσει κατοικία για το Θεό του Ιακώβ. Την κατοικία αυτή την έχτισε για το Θεό ο Σολομών. Ο ύψιστος όμως δεν κατοικεί σε χειροποίητους ναούς, όπως λέει ο προφήτης. «Ο ουρανός είναι ο θρόνος μου και η γη είναι το στήριγμα για να κουμπούν τα πόδια μου. Τι σπίτι θα μου χτίσετε, λέει ο Κύριος, και ποιος μπορεί να είναι ο τόπος της κατοικίας μου? Εγώ δεν τα φτιάξα όλα αυτά. Σκληροτράχυλοι, η καρδιά σας είναι πορωμένη
και τα αυτιά σας κλειστά. Πάντοτε αντιστέκεστε στο Άγιο Πνεύμα, όπως οι πρόγονείς σας, το ίδιο κι εσείς. Ποιον από τους προφήτες δεν καταδίωξαν οι προγονείς σας? Θανάτωσαν αυτούς που προφήτευσαν τον ερχομό του δίκαιου Μεσσία, που και εσείς τώρα γίνατε προδότες και φωνιάδες του. Εσείς οι ίδιοι που λάβατε τον νόμο του Θεού μέσω αγγέλων, αλλά δεν τον τηρήσατε.